Ανέβα ρε μαλάκα, φτιάξει τη λάμπα. Δεν μπορεί. Μπρο, ωραίο σηκωνόμαστε. Ρε μαλάκα, και θες να πάρεις 60 ευρώ. Ανέβα ρε κύριε, ανέβα. Πέσα ρε καμπένα. Είναι μαλακία. Κοίτα ισορροπία να δεις. Για να δούμε. Έχει αέρα. Πώς τα καταφέρνετε. Την άντρα έχει αέρα. Να το γυρίσεις κανένα πόδι. Έχει αέρα. Γυρίσεις κανένα πόδι, καμπένε. Ρίξ' τον κάτω ρε μαλάκα. Οπα.